Όπως γνωρίζετε πολύ καλά, δεν θα διαρριχνύω τώρα ανοιχτές πόρτες. Η κάθε γραμμή της κάθε διάταξης περνάει από τους θεσμούς. Έχουμε μια κόκκινη γραμμή. Αυτή η κόκκινη είναι μας γραμμή. Την εφαρμόζουμε. Έχουμε απόλυτη δέσμευση απέναντι στον ελληνικό λαό. Απ' την άλλη, όμως, δεν μπορούμε να μιλήσουμε και να πούμε να μην υπάρχουν και τράπεζες, οι μεγαλοφιλέτες και οι στρατηγικοί κακοπληρωτές να πληρώσουν ποτέ. Γιατί οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις και η γυρή επιχειρηματικότητα χρειάζεται τράπεζες για να ξεκινήσουμε την ανάπτυξη. Μάλιστα. Δεν χρειάζεται μόνο τα ΕΣΠΑ του αναπτυξιακού νόμου. Και όλα αυτά έχετε πέρα που τα έχουμε θεσμοθετήσει. Εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει το τραπεζικό σύστημα που έχει ανακεφαλοποιηθεί τόσες φορές πρέπει επιτέλους να περάσει ρευστότητα σε πραγματική οικονομία. Αυτό είναι σωστό. Δεν γίνεται αλλιώς. Το λέγατε τότε, όπως δεν λέγατε τότε, ότι η λαϊκή κατοικία είναι 180 με 280. Τι λέγαμε και τι δεν λέγαμε και τι κάναμε. Η πραγματικότητα είναι αυτή και ο κόσμος αυτό θέλει να ακούσει. Μα η ανάλυση της εξουσίας ήρθε με βάση αυτά που λέγατε. Αυτό λέμε τώρα.